επιστήμη είναι η ποίηση της πραγματικότητας. Προσπαθούσε να δαμάσει τις δυνάμεις της φύσης. Ήταν μια πολύ πρωτότυπη εμπειρία. Τη συνιστώ ανεπιφύλακτα σε όλους. Θα το ξανά έκανα. Ήταν πολύ αγχωτική, αλλά πολύ ωραία. Έχει ωραίο ευχάριστο κλίμα. Τα οδηγιώνεται και τώρα. Γενικά με την παρέα περάσαμε πολύ ωραία στα παρασκήνια. Όταν μιλούσα ένιωσα άνετα, ένιωθα αυτοπεποίθηση. Όλο το event με βοήθησε να νιώθω παραπάνω αυτοπεποίθηση. Η εμπειρία ήταν φοβερή, σίγουρα θα το ξανακάνω. Προσαρμοστικότητα. Διάστημα. Θα είναι Lost in Space. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Μάθαμε καινούργια πράγματα. Σίγουρα μάθαμε πώς να μιλάμε μπροστά σε κοινό. Σίγουρα θυμόμαστε όλοι όταν μεγαλώσαμε. Δώσαμε καινούριες γνώσεις, κερδίσαμε και καινούριους φίλους. Αλλά ποτέ δεν είπε η βαρύτητα έρωτας. Να ανακαλύψουμε, όπως ανέφερε και στην ομιλία μου, τη μαγεία και τη μοναδικότητα της φυσικής, αποκτήσουμε και την ικανότητα του λόγου, της πειθούς. Οι ιδέες αυτές θα τους ακολουθούν για όλη τους τη ζωή. Των 11 γυμνασίων και λυκείων